Υπάρχει ένα σημείο στη Νότια Κρήτη, όπου κάθε χρόνο συμβαίνει κάτι που κανείς δεν έχει καταφέρει να εξηγήσει, πριν ακόμα χαράξει. Στο Φραγκοκάστελο, η σιωπή γίνεται πιο βαριά από ποτέ. Και τότε, στον ορίζοντα εμφανίζονται σκιές ανθρώπων, όρθιες, ακίνητες, σαν στρατός που δεν έλαβε ποτέ εντολή να φύγει. Οι ντόπιοι τις ονόμασαν δροσουλίτες. Κανείς δεν τις πλησιάζει, κανείς δεν τις αγγίζει, γιατί κάθε φορά που κάποιος προσπάθησε, οι σκιές δεν εξαφανίστηκαν αμέσως. Έμειναν, σαν να κοιτούσαν πίσω. Λένε πως είναι οι πολεμιστές που έπεσαν εδώ, σε μια μάχη που η ιστορία δεν θυμάται όπως θα έπρεπε. Και κάθε άνοιξη επιστρέφουν, μόνο για λίγα λεπτά, μόνο όταν η νύχτα σπάει από το πρώτο φως. Και όσο ο ήλιος ανεβαίνει, οι μορφές αρχίζουν να ξεθοριάζουν, όχι απότομα, αλλά αργά, σαν να διαλύονται μέσα στον ίδιο τον αέρα. Κανείς δεν ξέρει αν είναι οφθαλμαπάτη, φυσικό φαινόμενο ή κάτι που δεν έπρεπε ποτέ να καταγραφεί. Γιατί υπάρχει ένα πράγμα που όλοι συμφωνούν, δεν έρχονται κάθε χρόνο για να φανούν. Έρχονται για να θυμίσουν. Και αν μείνεις εκεί αρκετά νωρίς το πρωί, ίσως καταλάβεις κάτι που οι υπόλοιποι δεν κατάφεραν ποτέ να δουν. Ότι οι δροσουλίτες δεν κοιτούν το κάστρο, κοιτούν εμάς.